το βγάλουμε ρε μαλάκα αυτό το πράγμα τώρα. Κόψε το ρε. Κόψε το ρε συντάκι. Θέλω να κόψω ρε μαλάκα, εδώ από κάτω είναι τα ψάρια, είσαι τρελή. Και είναι και μεγάλα και είναι τσιπούρα η μία. Είναι το γαμημένο ρε, πώς είναι. Είναι εδώ που είναι το πιάσιμο. Εδώ είναι το κομμένο. Κάτσε ρε μαλάκα, περίμενε. Τάκη, λίγο πίσω άμα κάνεις. Κάνε λίγο πίσω. Λίγο πίσω προς τα εκεί. Όχι, προς τα εδώ θέλει. Προς τα εδώ. Έτσι. Αφού εγώ την έχω τη σειρά. Περίμενε. Όχι. Αποφάσισε προς τα εδώ ή προς τα Εδώ εκεί ρε μαλάκα. μαλάκα, εδώ. Να με πας από πάνω ρε μαλάκα. Εδώ, πάνω από εδώ. Οπ, περίμενε. Όπα εδώ. Τα παίρνεις. Περίμενε ρε μαλάκα. Τα μαζεύεις τώρα. Έλα εδώ από κάτω είναι τα ψάρια, στα επόμενα εκεί. Τα μαζεύει, τα χωρίσεις τώρα. Την απόχη. Έλα. Δεν είναι μεγάλα ρε Δεν μαλάκα. ανεβαίνει πάνω χωρίς την απόχη βρε μαλάκα έτσι πουρα σου λέω, θα πέσει κάτω. Έλα ρε μαλάκα. Εδώ μετά το βράχο είναι το γαμημένο. Είναι και η μεγαλούτσικη ρε μαλάκα. Περίμενε τώρα όμως. Περίμενε τώρα. Έλα ρε γαμημένο, θα κοπεί ρε μαλάκα. Πάρτε την τσιπούρα, Τάκη. Έτσι πουρα, συναγρή ρε. Κοίτα ρε μαλάκα, είναι ο βράχος ρε Μην μαλάκα. τραβήξεις καθόλου. Είναι ο βράχος ρε μαλάκα. Καθόλου μην τραβήξεις. Φτάνεις. Την πήρες, ωραίος. Ωρε σκύλε! Μαλάκα. Ωρε σκύλε! Συναγρίδη, στάθη, βγάλει το λίγο να μην το χάσουμε γιατί έχει κι άλλο ψάρι από κάτω. Νομίζω είναι ένα ροφός. Κόψτε το. Βγάλει την έξω. Έλα κόψε και λίγο εδώ. Ωρε μαλάκα! Έλα ρε μαλάκα λίγο. Έλα πήρε τέτοιο ρε μαλάκα. Κόψε λίγο εδώ ρε στάθη. Εδώ ρε μαλάκα. Τι! Την πέτρα ρε. Είναι και άλλη πουτάνα η πέτρα τώρα. Είναι πουτάνα η πέτρα ρε μαλάκα. Αυτή η χοντρή. Δεν θα το βγάλουμε ρε μαλάκα. Για φέρα Μην την κόψεις μαλάκα. Το έχω, ξέρεις πόσο καλά το έχω. Με βουτάμε μέσα. Δεν έκοψες. Το έκοψες. είναι κομμένη από την άλλη. Κάτσε, άστο. Άστο ρε. Έπρεπε να κρατήσω και την άλλη την άκρη που βρήκαμε από εκεί. Κούρε πούστη! Μαλάκα τώρα. Τι φέρνεις αέρα? Ναι ρε μαλάκα, το έκοψες. Ναι ρε, αυτό σου λέω ρε. Είναι η άκρη άλλη που κόπηκε από εκεί ρε μαλάκα. Τελείωσε. Βάλτε το λίγο μπροστά. Το πήραμε το συναγρί.